Γεια σου! Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα μοιραστώ μαζί σου μια άλλη αγαπημένη συνταγή που τη λατρεύει πολλοί κόσμος. Είναι και αυτή όπως η σπανακοσαλάτα που σου έδειξα στην προηγούμενη ανάρτηση από το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι και είναι και αυτή μια σαλάτα top κορυφή που τη λατρεύει πολλοί κόσμος. Με την αντίθεση όμως ότι αυτή είναι λίγο πιο λιπαρή. Αλλά είναι τέλεια, υπέροχη. Και αν θα το φτιάξετε θα το διαπιστώσετε και αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε και θα περάσουμε στη διαδικασία να το δείτε πώς φτιάχνετε. Θα χρειαστείς 4 με 5 μελιτζάνες, αλάτι, καρύδια 300 με 400 γραμμάρια, περίπου μισό ποτήρι νερό, 2 με 3 σκελίδες σκόρδο, 1 κουταλάκι του γλυκού κόλιανδρο σε σκόνη, 1 κουταλάκι του γλυκού ούτσχο σουνέλι ή αλλιώς τριγωνέλα, 1 κουταλάκι του γλυκού γλύκια πάπρικα, 1 κοφτό κουταλάκι του γλυκού καυτερό πιπέρι και προαιρετικά μπορείς να βάλεις μαϊντανό. Οπωσδήποτε θα χρειαστείς και ένα μικρό ρόδι. Ξεκινάς κόβοντας τις μελιτζάνες σε λεπτές φέτες όπως βλέπεις, πάχους περίπου 1 εκατοστού ή 1,5 το πολύ, τα αλατίζεις για να βγάλουν την πικρίλα. Έπειτα προσθέτεις στο blender τα καρύδια και τα χτυπάς πολύ καλά μέχρι να γίνουν μικρά κομματάκια. Μόλις γίνουν μικρά κομματάκια προσθέτεις και το νεράκι σου, το ξαναχτυπάς. Και μόλις γίνει σαν κρεμούλα, τότε προσθέτεις και τις σκελίδες σκόρδου, το χτυπάς πάλι πολύ καλά και μόλις το χτυπήσεις, τότε θα το αδειάσεις σε ένα μπολ. Τώρα θα αρχίσεις να προσθέτεις τα μπαχαρικά σου, ξεκινάς με τη γλυκιά πάπρικα, συνεχίζεις με το κοφτό κουταλάκι του γλυκού καυτερό πιπέρι, αν σας αρέσει καυτερό βάλτε κι άλλο, μετά προσθέτεις το μπαχαρικό ούτσχο σουνέλι ή αλλιώς τριγωνέλα, το βρίσκεται εύκολα, παρακαλώ πολύ όταν θα τη φτιάξετε τη συνταγή να μην παραλείψετε ούτε ένα υλικό για να πετύχετε τη γεύση, την αυθεντική γεύση, γιατί αυτή η συνταγή που σας δείχνουμε είναι η αυθεντική συνταγή. Προσθέτεις μετά το κόριανδρο σε σκόνη και αυτό το βρίσκεις πολύ εύκολα και μετά το αλατίζεις, δεν θέλει πολύ αλάτι, λίγο αλατάκι και τώρα ήρθε η ώρα να το ανακατέψουμε με το κουταλάκι. Αφού ανακατέψεις με απαλές κινήσεις πολύ καλά όλα τα μπαχαρικά, τότε προσθέτεις προαιρετικά το μαϊντανό. Ανακατεύεις να πάει παντού και ο μαϊντανός και όταν τελειώσεις, στο τέλος θα προσθέσεις το ρόδι. Θα το ανακατέψεις απαλά για να μην το ζουλήξεις και η γέμισή σου είναι έτοιμη. Σε αυτό το σημείο νιώθεις όλα τα αρώματα να αναδύουν από εκεί μέσα και θέλεις πραγματικά να πιάσεις το κουτάλι και να αρχίσεις να τρως. Μην το κάνεις όμως, γιατί δεν θα σου μείνει γέμιση στο τέλος. Επίσης μην παραλείψεις κανένα υλικό για να βγάλεις το σωστό αποτέλεσμα. Και αφού έχεις έτοιμη τη γέμιση, τώρα θα ζεστάνεις ένα βαθύ τηγάνι, θα προσθέσεις το λάδι, θα αρχίσεις να στίβεις με το χέρι τη μελιτζάνα για να βγάλει τα ζουμιά και τα τηγανίζεις σε καυτή φωτιά και μόλις ροδοκοκκινήσουν από τη μία μεριά τα γυρίζεις και τα ψήνεις και από την άλλη και τα βγάζουμε και τα στραγγίζουμε σε ένα χαρτί κουζίνας να απορροφήσει όσο λάδι μπορεί. Επίσης όταν θα τα τηγανίσεις
βάλε μπόλικο λάδι μέσα στο βαθύ τηγάνι σου, γιατί αν βάλεις λίγο λάδι, τότε η μελιτζάνα θα απορροφάει όλο το λάδι και θα χρειάζεται συνεχώς να γεμίζεις με λάδι το τηγάνι σου. Να είναι έτσι κόκκινο, ναι. Μόλις ψήσεις τις μελιτζάνες, όμορφα και ωραία, θα τα βγάλεις, θα τα αφήσεις λίγο να κρυώσουν για να μπορέσεις να τα δουλέψεις, να μην καίγεται το χεράκι σου, και θα πάρεις μετά λίγο από τη γέμιση και θα το αλείψεις, όπως βλέπεις τώρα εδώ στο βίντεο, στο μισό της μελιτζάνας. Μόλις το αλείψεις καλά, τότε θα το κλείσεις και είναι έτοιμο το Πατλίτζάνι Νίγκουζιτ. Έτοιμες οι μελιτζάνες με τα καρύδια, αυτά είναι, τα βλέπετε, όμως δεν φτάνει να τα δείτε μόνο, γιατί αν δεν το δοκιμάσεις δεν θα καταλάβεις ποτέ τι εννοώ όταν σου λέω ότι είναι τέλειο και υπέροχο και πεντανόστιμο. Ό,τι και να πω θα είναι λίγο, είναι απλά υπέροχη συνταγή, γιατί όλα αυτά τα υλικά τα κάνουν να έχουν μία, δεν ξέρω, μία γεύση που δεν θα την έχεις νιώσει άλλη φορά σε καμία άλλη συνταγή. Για να δοκιμάσουμε. Εντάξει. Αλλού. Πάρα πολύ νόστιμο. Πεντανόστιμο. Χιλιονόστιμο. Αυτή ήταν η σαλάτα με τις μελιτζάνες και τα καρύδια. Είναι εύκολη και αυτή, όπως και η σπανακοσαλάτα. Πάντα αναφέρομαι στη σπανακοσαλάτα γιατί πάντα τις συσχετίζω, γιατί είναι οι δύο αγαπημένες μου. Όποιος τις λατρεύει να μου γράψει παρακαλώ comment από κάτω. Νομίζω ότι δεν είμαι η μόνη που τα αγαπάει. Πάρα πολύ νόστιμο. Πεντανόστιμο. Χιλιονόστιμο. Λοιπόν, αυτή ήταν η σαλάτα. Ελπίζω να σου άρεσε. Εύχομαι την επόμενη φορά να το δοκιμάσεις, να το φτιάξεις κι εσύ. Περιμένω σχόλια τώρα από κάτω, οποιαδήποτε ερώτηση έχετε, είμαι στη διάθεσή σας να απαντήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σου που παρακολούθησες. Θα τα πούμε πολύ σύντομα στο επόμενο βίντεο. Γεια σου!